ακόμα ανέξω και εγώ εγνέψα. Το κακό είναι για το. Από βραδείς νηστάζω, κοιμούμαι γλύπορα το πρωί, άμα έχω τλάξει άλλο ύπνο και έχω. Τώρα το βρίσκω, πρέπει να σκούμε. Απέρασε και πάω φύγω να κατουρίσω, να σέεις. Ας ανοίγουμε την τηλεόραση. Λοιπόν, βάζουμε σε λειτουργία τη Κουντέλ πανεύκολα, όπως γνωρίζετε. Αυτό το σπίτι το διακριτικό ξέρει αυτή και ξέρει και μόνη της, γιατί έχει το αυτόματο σύστημά της, έχει εδώ αυτό το... Παναγία, εμείς αδάσιζες την έσκασαμε και ατίνε πέραν και στάθαν την Κουντέλ. Με 2 κουντέλ αγορά, με την αγορά 2 κουντελών, έρχεται στο σπίτι σας και 1/3 το παιδί τους δωρεάν δώρο για σας. Η μικρή κουντελίνα. Και κανείτε το γάστρωσανε μας με την Κουντέλ. Τώρα θα έχουμε και το παιδί μας, την Κουντελίνα. Τηλεφωνήστε τώρα για να ζεσταθείτε τότε. Ο Παρτσαλάκης πάει επειδή εφέκαινα τον Ικαρία. Λιγόθεν τα νερία την κοριτσί και ντρέπεται να ξέρει γέρος άνθρωπος. Και δεν μπορούμε να πληρώσουμε το πετρέλαιο. Αν δεν είχαμε τη σόμπα κουμπτέλ, θα είχαμε παγώσει. Με τη σόμπα κουμπτέλ μισθαθήκαμε το τέλος οικονομικά. Είναι φανταστική. Η σόμπα κουμπτέλ μου ζεσταίνει όλο το σπίτι. 60 τετραγωνικά. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Ανάθεμά σας καταμάγες και σύμπα. Έρουξετε και λέτε για την Κουντελίνα. Είναι όλο χαβιάρι μέσα. Και αν δείτε την κρεμούλα εδώ πέρα που σας δίνω, είναι αντίστοιχα σαν τις ελβατικές που έχουν 450 ευρώ τα 30 ml. Κοιτάξτε το ροδακινή χρώμα, γιατί είναι όλο με κόκκους από χαβιάρι μέσα. Αυτός παράμον μπαστρικό μαντήλ και ντρέπεται και καλατσέφ. Κάποιος εγέντονα τώρα. Ενέσπαλεν το έτρεξε από πίσω στην Τσούλια την Αλεξανδρά των άμμων υπόθετων. Αυτή την εβδομάδα και το τι δεν έχει γίνει Σωτήρη που ήσουν αρρωστούλικο, μωρέα μου, το ζουζουνάκι μας. Τώρα παγούρινε το ζουζουνάκι μας. Άλλον το θα δείχνει. Δεν θα βρείτε προϊόντα που να περιέχουν ιαλουρονικό, κολαγόνο, ρόδι και χαβιάρι με τέτοια χαμηλή τιμή. Όλη την ημέρα θα ακούμε για το ουλαρενικό, για το κολαγόνο και το χαβιάρι. Να περιποιείται το χεράκι της, το οποίο έχει γίνει πιο βελούδι από ποτέ, όπως καταλαβαίνετε. Όχι. Κι εγώ το έπαθα, το και σέγγα απάτα τα ηλάκια. Λένε με το δέρμα μου και γέντονα μου τη φυσαρμόνικας. Όλοι είπανε με το. Ο Θόδωρον ο Διαμαντίδης είπε μα το, ο Γιώργον τη Θωμαής είπε μα το και ο Βάσον τη Μουστακίδη είπε μα το. Τώρα αν το έρθες μου, εκείνα τα χρόνια εντέμορφα έπαιζα με δακές Βουδόγλη το σπίτι. Όλεν έτωνε και ο Βάσον και τα άλλα τα παιδεία, έπαιζα με τσαλτίκαν, έπαιζα με κρυφτόν. Πώς εδεύανε τα χρόνια. Τώρα που έρθες ο νου, εγώ γιατί και πέρα το Βάσο. Εκείνος επέρε τη Σούλα να Σιβέρια. Εγώ πατέρα τον Καραϊσαρίτη να Σιβέρια. Γιατί και πέρα με την αντάλλο. Άμαν άλλο καλίοντο και πάρθαμε. Ο καημένον ο Βάσον πώς τα υποφέρνενε μεν το τσαναβάρ. Θα εσκοτούμνες. Εμπρός. Τι είσαι. Εθιμέθετε το έχετε μάνα. Δεν φτάτε. Δω χρόνια πολλά. Μου σε καλά λες. Σημερινόν ημέρα ναι γενέσα. Τσίπεν έσπαλα του. Ευχαριστώ. Θα έρχουσνετε. Και θα έρχουσνετε. Γιατί. Και χόρτασε την τη θάλασσα. Πίσω παιδεία να ελέψει χαΐρ. Μ' έρχουσνετε.
Απίου. Έναν μάναν έχνε και αφήνατε μαναχές στη γιορτή να θα και προφτάνε να έρχονταν. Αμαν είναι θρύψο πιάτος θα έρθεις ο χουλιάρης. Εσύμπα θα γεράτε και άρα έστε φτάνε σας και τεσέτερα τα παιδιά. Τεμέκο σήμερα θα κλείνω τα 81 και εντό πολλά παέζησα. Πολλά λίπες παΐδα μαν, χαράντας παΐδα. Άμανο σήμερα να τα μηνονίζατε. Α, κι θα έρχονταν. Εμέν καλά κι ξέρνε με, κερεκί λένε με, και τη κερεκί στάψιο να δά κρούκια κι πια. Θα δίκατσε εγώ. Θα ακουίζω τη φιλινάδες μας γειτονία και πάω και ράζατς στη σοφούλαν σαν σουτζουκάκι. Ας αρχινώ ασυγκίτσα. Κίτσα, καλημέρα. Ο σήμερα εγώ ενέσπαλα το, αλλά γιορτάζω και πέρα την απόφαση, ξέρεις τα παιδιά και μπορούν να έρχουν, να έχουν δουλειές λέει. Θα πέρω εσάς όλες τις γειτονάδες και πάω και ράζω σας στη σοφούλα. Θα έρχονται. Α, εντάξει, άντε γεια σου. Όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, α τότε θέλ βοήθεια, να τότε θέλ ζωή, να τότε θέλ ζωή. Κι όταν θα έρθει η ώρα και άλλο κι θα ζει, άμαν και φτάσει στο χρέος ίσα και τeiψει. Η μάνα εν κρύο νερό και σώποτι και μπεν, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μειεν, η μάνα να μειεν. Η μάνα εν κρύο νερό και σώποτι και μπεν, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μειεν, η μάνα να μειεν. Κίτσα, οι άλλοι θα αργεύνε λίγο να έρχοντανε. Γιατί είπαν κάτι έχουνε δουλειές. Εμείς πάμε κάθε μες και πίνουμε έναν μπύραν, κάτι πίνουμε ούς να θα έρχονταν εκεί. Καλά. Ανταγές κανείς κεν, μα να χώνω ανέστης, νωρίς έρθαμε. Άλλο καλή, καλά και εγώ με έναν ξέρει με την ησυχία. Καλά. Έλα κάπου. Αδακά θα κάθουμε σκερεκί. Αδακά, να είναι και σημάσον πλάτα μου. Καλά. Καλώς την κερεκή! Βλέπε το χέρι σαν τόσο δυνατά, αχπάρασες μας. Εσύ ξανθατρός κι είπαμε το βράδυ οι γριάδες μόνο για όλους πρέπει να τρώνε. Γραία να πας λες τη μάνας. Εγώ θα τόσο γραία είμαι. Καλά. Ο Ανέστης Ντό λέει. Ο Ανέστης Ντόνα λέει, ηλάς. Η πλατεία Τιτάροβα σε μόρφινε να σου επίκανε το ηρώον. Αυτό γιατί έπρεπε πριν χρόνια να έγινε τον, αλλά και η πειρέδα τώρα τον Γιάννη τον καλώνε. Να είναι καλά όμως τη φούλωνος ο Γιάννης που εμεσολάβησε και έχτισα να το. Όνταν ελέπα το γομούτε η γούλα μου. Εγώ πατώ παθάνω. Εσέν κανείς και ρώτησε. Ντό ιστορία σε Έλενη γιάγια για εκείνους που έρθανα στην πατρίδα.
Δω έσυραν οι συλλάκροι. Αχ, για τεμένα το η πλατεία έτον όλων η χαρά. Τάνουνε τον η πλατεία τότε Κερεκή. Εσύ άλλο τρανέσα είσαι πέμας. Ναι Κερεκή, πέμας. Μόσε, ο Ανέστης όσον εμέν στα χρόνια και ο ρωτά εμέν πως έτονο τότε η πλατεία. Τον μικρό λεφτάει. Α, τώρα χάστε τα. Για τα ηλικία σκηθά το ουσεύομαι. Καλώς τα κορίτσια. Καλημέρα. Το έφτανε. Όλα καλά. Καλά. Πάντα καλά, δόξα τω Θεώ να λέμε. Σήμερα γιορτάζω και είπα να φέρω τη φιλινάδη σου και κεράζα. Χρόνια πολλά τότε και εκεί ενέσπαλα να λέω σε φέρω. Ευχαριστώ. Χιλιόχρονος να ζεις, να βασιλεύεις. Πόσο χρόνο θα γίνεσαι Κερεκή? Σίγουρα σκερόξε. Εσύ κάστα του κάτω πια την καβέση. Εμείς οι γυναίκες τα χρόνια μου κυλέωματα. Εγώ λέγατα. Τα κλείνω τα 81. Πασκεί με η κλίτη να κρύφτω τα χρόνια. Σοφούλα, φέρε μας ασόλια τα καλά αν το έχεις. Εντάξει, εδώ θα πίνετε. Εγώ θα πίνω μπύρα. Εσύ Εγώ πά. Μπύρα. Έμορφα κορίτσια. 2 μπύρας. Φέρε και όταν έρχονταν οι άλλοι θα λέγω σε το θα φέρω. Εντάξει, έγινε. Κερεκή, εμέν κοιτά και ωράεις. Εσύ φάτο σκατό. Άιτε κινθυράς, εσέν vas κεράζωσε. Σοφούλα, φέρε να τον, το θέλει να πει, φέρε να τον... Άντε φέρουν ένα μπύρα. Εντάξει, έγινε. Το έλεγαμε. Για την πλατεία και λέτε. Καλώς το κοριτσάκι. Ευχαριστώ. Άιτε Κερεκή, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Η πλατεία Κερεκίκη πρέπει να έτουνα τότε όπως ένα τώρα, Γιώκο, τότε έναν καφενείο μόνον έτω να πέσει μέση την πλατεία στη Ελευρόπολη. Α, τότε τα πλατάνια έσανε. Εγώ άσε ξέρω κι αν τον εαυτό ματά του κάεσαν και ξέρω πότε έντανε. Ναι, του κάεσανε. Α, τότε πώς επεράνετε να δακές στην πλατεία εσύν? Τα καλοκαιρινά τα μήνας κάθαν και εκεί να δακές ελασκούνες. Τε φόρναμε και το καλό το φιστάνι μου. Γιατί όλων ένα φιστανόπον είχαμε και γυροκλώσκουμνες αδακές. Σε έναν το μέρος έπαιζε η λύρα, σε άλλο το μέρος έπαιζε το γραμμόφωνο, άλλα παν άλλο γραμμόφωνο. Και ακιάν νερέαν έπαιζε η λύρα ο κότσον της Στεφανίδη. Και εμείς χόρευαμε, σκοτούμνες και χόρευαμε. Και απέσει μέση την πλατείας πάντα έτον ο Γιαννάκης. Και το σωστό εμείς θέλαμε όλοι να πάμε χορεύουμε με τεκίνον με το Γιαννάκη. Έπαιζε και κριτικά. Και εμείς τα αποδαρεύαμε να μον τσατσία πέναν και έρχουσαν και χόρευαμε σκοτούμνες. Τόσο καλά επεράναμε τότε. Εγώ εκείνα και ανασφάλω. Τότε με το τίποτα χαίρουμνες. Άμα να μοντεβασίζευε ο ήλιον έπρεπε να σέβομαι να πάμε στους κούρσο τσάκωμα. Εμέναν ο τότε καλείο να εσκότωνανε με. Το χειρότερο είναι τον για εμένα. Ναι, Κερεκή. Ναι, έπρεπε να προπατούμε 2 ή μισή ώρες να πάμε στο χωράφο. Εκοιμούμενες απέσα χώματα και έπρεπε το πρωί έρκεντιν να σκούμε τσακώνο με τον καπνόν για να μην πιάνει μας ο ήλιος. Και άλλα 2 ή μισή ώρες να έρχομαι στο χωρίο. Σκοτωμέν. Αχ, τα καπνά. Αναθεμάτα τα μάλιας. Μαύρα χρόνια. Με τα καπνά που γαλεύκουμε. Άμα νενεμένα με πότε θα έρθει η Κερεκή να πάμε λάσκο. Άμον το λέγνε τότε στο χωρίο είναι τον πολλά κόσμος. Ναι, τότε ήταν πολλά κόσμος εδώ. Αφού μόνο στο σχολείο ήταν 500 παιδεία. Και όλων των χωρίων τα Κυριακά σε μαζεύκουσαν εδακές και εσέρομνες θεά.
Εμείς τότε ράδιο και τηλεόραση κι είχαμε. Μπράβο το κορίτσι, μπράβο την Ανατολή. Άιντε Κερεκή, χρόνια πολλά, να ζεις και να χαίρεσαι τα παιδεία. Ευχαριστώ, εσύ είπα ό,τι αγαπάς. Να είσαι καλά. Τότε κοίτσα εμείς όταν χόρευαμε οι γρεάδες εκάθουσαν αδά ολόγερα. Εκεί αυκάσον πλάτανον εκάθουσαν οι γαλήνοι την πασβάν με τη άλλη τη γαρίδης με την κοκοβίνα. Αδά τη μίτσο το κουρίον και κι άλλο. Εκεί πλάν άλλο. Όλε τέρνανε που σε χόρευαν τα αγκολιαστών. Αχ, τότε ντόμορφα περάναμε. Και εμείς τα κορίτσια τότε ενεμέναμε πότε να έρθει τέρμα σε ένας καβαλιέρος να χορεύουμε. Και οι γρεάδες να χορεύουμε τα αγκαλιαστών. Και οι γρεάδες παράγουσαν όταν έλειπαν. Μόσοι αγού την ξαγκεντρέποντα, εκολίγανε. Ενεμένετε τον καβαλιέρο να έρχεται πέρσι να χορεύετε. Αλλά όταν εγώ εψαλάφησα σε με και θέλεσες. Αφού και γρήκανε να χορέψει. Μία θα πάτνες και το ποδάρι. Εκότατε να βγάζει τον ίσιο. Άμα και ξέγκατο. Θαρώ τότε γρήκανε ποιος αγαπάει ένας τον άλλον. Ναι, τότε το μάτι άτσεπαιναν και έρχουσαν ετέρναντε έναν άλλο. Μία μπατίασα το Σάββαντι τσουκαλά πως επίνεν η σμάρτιν μπήκαν τη γαλέα να ανταμόνιαται. Τότε άλλο αγνή ήταν οι άνθρωποι. Ναι, πολλά αθώοι. Μία ερώτησα τη Δέσπον πώς εγαπέθανε με τον Παμινόντα και είπε με εμπαίνανε απέσα σερόνια κρύβκουμνες και μίαν είπε χαρεμέντζα εφίλεσε με κιόλα. Μονάχον είδες του και πόσοι άλλοι. Αλήθεια, έγινουσαν να είχα πράγματα. Έγινουσαν λέει. Πώς και γίνουσαν, θέλετε να ανοίγω το στόμα μου. Εσύ ζατία είτε ρεύς, άμα ανοίξει το στόμα σ' άλλο και ασπαλίσα του. Εσύ Κερεκή αδάσω χωρίον κανάς επτάγκίσες. Εμέν πατεά με αγάπησε με ο Γιώργον την Κουτούλας. Μόνο εγώ ακόμα 14 χρονών έμνε. 2 φορές ψαλάθησε με και χόρεψα με έναν ταγκό. Εγώ μόσεν το χωρίον τα φορισμένα στόματα. Ο Γιώργον την Κουτούλας αγαπά την κίτσαν την τερβίσου. Και ύστερα το εγέντον. Τι δεν πάει και γέντον. Εγώ έφυγα στη Θεσσαλονίκη, εκείνος έφυγε στην Αθήνα, χάσαμε την αντάλ. Τυχερός είστε Γιωρίκα που και πέρασε αυτό το τσαναδάρ. Εσύ το είπες. Τι δεν κι είπα, το στόμα μου κι άνοιξα. Άρα έτσι μπράβο Σοφουλίτσα. Μπράβο. Ορίστε. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Όλα έμορφα είναι. Ακόμα είναι νωρίσεν. Άμα έναν μόνον θα τρώω, γιατί ούσα δά είναι. Κερεκή ντόνουνις. Μα σε νουνίζω, απαντάουσα δεν το πολλά έπαιρε. Άτε Κερεκή ξανά μία χρόνια πολλά. Να ζεις, να χαίρεσαι. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Άμον το μοιάζει μέσα, λέγω έναν τραγωδία. Πέ Κερεκή απέντε άμορφαν το εξέρτς. Αλλά σου λέγω και έναν τραγωδία, αφού γιορτάζω σήμερα, για. Και η ποπαδία έκλασεν είπεν τον ποπαμφάτο. Ο ποπάς εμύριστε να κυπένα να θεμάτω. Λέγω έναν κι άλλο. Πέι.
ο οποίος έχει πολλά παραμπαϊδία τόσον τοκόν, ετσεβίεν τόσο βρακομπικά καλυμοτοπών. Μου την πίστησα, ούτε πατσά με πετρώψε. Λέγω έναν κι άλλο. Επέι. Και με πάσινα πλατίνα φαρδίνα. Αχ, κι αν είχα και έναν μπάσταν άλλον δε θέλνα. Και να γυρίσει. Αλλιώς βγήκε να κυνηγήσει, να κυνηγήσει και να κυνηγήσει. Δεν έχει μήνα, λάκους και λάθια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Δεν έχει μήνα, λάκους και λάθια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πως περνάτε χωρίς εμένα. Μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πως περνάτε χωρίς εμένα. Μαύρα μου μάτια, κόκκινα χείλη, έβγα μικρή μου στο παραθύρι. Μαύρα μου μάτια, κόκκινα χείλη, έβγα μικρή μου στο παραθύρι. Να ειδείς τον ήλιο και το φεγγάρι, να ειδείς το νέο που θα σε πάρει. Να ειδείς τον ήλιο και το φεγγάρι, να ειδείς το νέο που θα σε πάρει. Μόσε, ακικά θα ρίσκε κάθεται ένας ποπάς, καλόγερος δόεμπα και γρίξα. Καλό έρωστα Α, το συντάρβαντάρα, Ψωμί και λέας τρώει ο άχαρον. Τότε ασκουίζωματον και κάτι κεράζωματον να παγούταν το τρώγουμε. Πάτερ, θέλεις να έρχεσαι και κάθεσαι λίγο με τεμάς. Ευχαριστώ σας, μαγκάβγωσε λίγο. Γιατί γυζέλτσα, τόσο ακατάλεξος είσαι. Έχω και λίγους αγκούτσακες, με φτάνουν. Και γρίξαν όλοι. Μόσε, θα φουρκίσει, έλα πήγαινε ο λίγο νερό. Θέλεις να κεράζουμε σε ένα ρακίν. Ρατσί, αδά έρχομαι τελόγω. Καληνυχτέρα γράδες μου, κι αν είναι ο ορισμός σας, εδώ μία ρακή θα πιω επαέ στον τόπο το δικό σας. Καλώς τον, κάτκα, πάτερ, κάτκα. Κάτκα. Άρα έτσι, κάτκα. Η ρατσί, πού είναι η ρατσί, φέρε τη ρατσί. Σοφούλα, φέρε ένα ρακί να ούτουν τον καλόγερο. Είναι τα μία ρατσί μωρέ, φέρε 2-3 ρατσές, πιάσε τις τσιγκουνιές, έλα επαέ. Μότο να ούτω στον γερομποτήρι.
Καλώς το Λευτέρη, έλα παίζουμε ένα τάβλι. Αχ, οι ποδάρες μου. Πολλά επορπάτησες. Συνέχεια πορπατώ. Και για το ποιον πορπατείς? Ήμουν στη Θεσσαλονίκη και άστα να πάνε. Πλάσεσαι, αούτος για μένα εκείνος ο Βούλγαρος στη Θεσσαλονίκη που εσέβε να πέσω αστικών και πήραζαν τα κορίτσια. Ναι παι, εσύ γιάμισε εκείνος ο Βούλγαρον το έλεγε η τηλεόραση στη Θεσσαλονίκη το εμπαίνει να πέσω λεωφορείο και βγάλουν δάκλερο να και πήραζαν τα κορίτσια και βάλουν μπροστά το λάπτο. Διάολε τσα πολυμάρε σου, είναι τα μωρέ μου λες, εν κατέω πράγμα. Και ρε εκεί, ατός και ο μεάς Βούλγαρος. Είναι τα μωρέ μου λες, Βούλγαρος, ο κατάγομαι από την Κρήτη, από το Ρέθυμνο, Ζανιό με λένε. Έχω και ένα αδελφό, τον Μανολιό, που βαθε μεγάλο κάζο, αλλά δεν στο λέω. Α, στην Κρήτη. Παίξε μωρέ εδώ που έχεις εκεί τα αυτή σου. Εμείς πολλά αγαπούμε τι κριτικούς. Άρα έτσι ο Φούλα. Α, ευχαριστώ σε. Βρικάτε πως πίνουν οι κριτικοί. Α, στην υγειά σας. Να έχετε μέλη θυμαριού και τυρατική στη ζάλη και η ζωή σας να κυλά ως σαν την πεντοζάλη. Οι κριτικοί ό,τι θέλουν να λέγουν με μαντινάδες λέγνα το. Μακριά από την Κρήτη βρίσκομαι στη Βόρεια Ελλάδα, μα όπου τους βρεθώ και όπου σταθώ λέω μια μαντινάδα. Έμορφα. Εγώ απορώ. Πώς μπορείτε να είναι η κριτική και έτσι γλίγορα βγάλετε τα στιχάκια. Η μαντινάδα της στιγμής έχει μεγάλη αξία, γιατί το λέει η καρδιά και όχι τα βιβλία. Άντε χάμος. Μότον, αούτος θα τελέντο που κάνω την κανάτα. Εξάρες! Θωρώ το χωριό σας. Πολύ ωραίο χωριό. Ποιο το όνομά του? Βλέπω έχετε και πλατάνια με μεγάλες κουφάλες. Έχετε και άλλες κουφάλες. Και Χρόκαμπος. Μπροστά έλεγα το Τάροβα. Εμείς αδασοχωρίων όλοι με σπόντι έρθαμε με την ανταλλαγή. Μωρέθια, έχω σύντεκνους στην Κρήτη, πόντιους φίλους. Με έχουν μάθει και να χορεύω τα ποντιακά και να τα μιλώ. Ούι να λελεύω σε εγώ. Όλο το χωριέ πάει είναι πόντι. Οι περισσότεροι είναι πόντι. Έχουμε όμως και έναν οικογένειαν βλάχη του Καθάριου. Έχουμε και καμιά δεκαριά οικογένειες που είναι φρακιώτε και μικρασιάτε. Τότε έρθανα στην ανταλλαγή. Και 2 οικογένειες είναι κριτικοί. Έρθαν να δά φαντάρι και πάντρεψαν και πέμνα να δά. Πώς λένε έτσι όλο, Μανολιτσάκης, Βοδουλάκης, Τσικαλάκης. Έτσι θα ρολένα. Ο Τσικαλάκης έχουν και ταβέρνα. Ναι, φτάνε πολλά καλά φαΐα, να πας τρως εκεί. Κάνουν μωρέ και κοχλούς μπουρμπουριστούς. Όχι μωρέ είναι το φαΐ. Μότον, αούτος το είπεν, εγώ τι δεν και βρέξα. Ήθελα να ήμουν κοχλιός, να έρθω στη γειτονιά σου, να γράφω με το σάλιο μου Τσιπέτρες στο όνομά σου. Μότον, αούτος καταγνός καλόγερος. Πόσο μοιάζουμε με την κριτικούς, εκεί. Ναι, εμείς είναι σπαλαλίκια την κουζουλή. Η γλώσσα ομοιάς, η φορεσία ομοιάς. Τα λίρασε μου ταιριάζει. Η λύρα βρέει κριτική, πολλές καρδιές κλαβώνει, μα και του πόντου η μουσική τον κόσμο ξεσηκώνει. Έσω Φούλα, για βάλε μας έναν έμορφο καητέν, να εφτάμε κέφ, εγώ σήμερα ντεάμ γιορτάζω. Ναι, τώρα. Η Κερεκείο σήμερα είναι έντονε. 100. Ότου να ούτως το λέει 20 λακά. Σπολά τη σουτιά. Χρόνια πολλά Κερεκή. Ευχαριστώ, να είσνετε καλά. Χρόνια πολλά να έχεις βρεθιά. Ας πιω είμαι στην υγειά σου. Κι ούτε πολύ πετάμενο να μην βρεθεί μπροστά σου. Άντε γεια σου. Μα το να ούτως άμα το μέζε μέτσεν έρχινεσαι και λέει μας παραστράγγαλα.
Άμον το μέσα πούμε φεύγω. Σοφούλα, άλλο έμεινε τραγωδία εκεί πρέπει να βάζει εσύ της για το θάνατο. Τα παιδιά ανακάτεψε τα συντία, τον έφταω. Κερεκή, σαν χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά πια, χρόνια πολλά. Άντε, γεια. Να είστε καλά. Μαναχών πίντσο λίγο μπαφά. Ας πάρω μωρέ ένα γουλίδι, δίκιο έχεις. Πρώτα το σταυρώσουμε όμως. Έτσι πάει. Ο σήμερα Παρασκευή και ατός τρώει κρέας. Ασθενής και ο διπόρος ούκ έχουσεν αμαρτία. Μότον Κερεκή, ατός ο φιδίο τι έχει. Εσύ τώρα αντόλες, για τα όλα το ακούμε. Είναι τα γρικά του μωρέ. Το θέλουν να φτάνε στα μία και μετά να μαθαίνουν τα παιδιά για τον Αλλάχ. Να σέζω τη ράτσα να τουν. Κι ο φίλης ονειρεύτηκε την πίστη να νικήσει, μα στο τέλος αναγκάστηκε στον κολάρα του να καθίσει. Κατέιστο ή κατέιστο. Εκείνος έμορφον παπούτσε πέρα. Έπρεπε τα παιδιά να λένε τη συνεφούλα που πάει με τόλ στα γούρτς. Ναι, και να ελέπνε τη Ριάννα πως λαεί στον κόλωνας. Έμορφα πράγματα θα μαθαίνουμε στα παιδεία μου. Να σέζω και ξανασέζω. Πολλά μισέεις θα ξεγείεται ο κόλος. Καλά και ακίνητα στο τζουκάκια της Σοφούλας. Αμαν εμείς θα δώσω χωρίον και έχουμε τα ξεροτήγανα τη Μαρίκα στη Μητσοτάκη. Έτσι είναι απόδανε. Είδα γλεντοκόπισμα κάνετε μωρί γράδες. Εμένα πολλά παβαλίζετε με. Σιγά με τώρα. Ποπάς είσαι γιώξα μου καλόγερος. Μότο να ούτε δεν παθαίνει και κλαίει. Έκαθα και απογραφή. Έκανα εγώ του χρόνου. Και είδα πως τελικά είμαι πρωταθλητής τσιπώνου. Γιατί ρίζα μ' πονείς. Κεφάλι που δεν πόνεσε, δεν έχει νιώσει λύπη, καμιά δεν έχει διαφορά από το κολογγί. Α τώρα άστα μαντινάδες και πέμας. Γρικάτε μωρέ, κι έχετε τσαμέντες σας. Εγώ τι δεν και γρήξα. Ακούτε μωρέ, ακούτε. Ακούμε. Ακούμε. Ανθρώπου νου δεν το χωρεί.
πως τη γυναίκα χέρι, ετσά που λέει σ' αγαπώ, σου μπίζει το μαχαίρι. Εγώ καλά έγριξα το, αυτός καταλιώτικος καλόγερος Εγές με καλόερος, επειδή εγάπησες έναν κορίτσι. Τόσο να φοντάνα ήταν ο Σεβδάς, εγώ ήμουν. Και γιατί και πέρασατε? Η μάνα της θα αναφορμή που να τη φάνει λίτσι και απάνω της να κάνουνε σειρμό η σκουλίτσι. Η μάνα της και θέλεσε. Αναστορούμε και μανίζω. Είπε με η Μιράντα, κατέεις μωρέ ποια είναι η Μιράντα, η κοπελιά μου. Είπε έλα πάρε με, ζήτησε με από τη μάνα μου. Έβαλα τα ξόπια μου, έβαλα όλα μου τα καλά, ντύθηκα σαν λαμπάδα και πήγα να τη ζητήσω. Και τώρα έγινε. Μωρέ στη Λοσιά που την έχεις, θέλεις και παντριά, είπε με. Γιατί και θέλεις εσύ, γιος μας παιδάσεσαι. Το είπε να τον. Και θέλεσαι να τον επειδή είναι ο λίγο κοντός. Τσίπανε και πολλές σούρες μωρέ. Κρίμαν. Εσύ μου είπε σε πολλά βαρεσάρις και παιχνιδομάτης. Έχεις πολλά υπλίκια. Έτσι μου είπε μωρέ. Και για με, πριν να γίνεσαι καλόγερος, δεν δουλειάνε πίνες. Ελιδάρος, έχω 20 ρίζες ελιές. Μόσε και με τα 20 ρίζας ελιές. Αμέ, δεν θα άρεσε. Είσαι δίκαιο Νικάριν, το πρόκοπιν σε πίνετε. Και εκείνη ετσά είπε με, άντε βρε χαλακατέβα, πάνε στο σπιτικό σου. Εδώ μου τη ζητάει ο Σιφατσός από το Ρέθυμνο που έχει 3 μπέλια. Και το κορίτσι το είπε. Μιλιά δεν έβγαλε, τίποτα δεν είπε. Έτσι κατέω του. Έτσι με τη μάνα μας μου φαίνεται. Άρχισε να αγκαρίζει. Έβγαλα και εγώ τα κουμπούρια μου, πήγα να αρχίσω τις συμπαροδιές, αλλά άστο έφυγα μη γίνει κανένα κακό. Και καλόγερος πως εγέσνε. Με τέτοιο ρεζαλέ τι είδα μωρέ να κάνω στο Ρέθυμνο, όλοι με πήραν στον κόσμο. Ωρε ζανιά από εδώ, ζανιά από εκεί, έφυγα κι εγώ. Πήρα τα όρη τα βουνά, μπας και ησυχάσω και έγινα κι ακαλόγερος για να την εξεχάσω. Το κορίτσι Όχι μωρέ, την πεθερά μου. Την πεθερά μου βάλτηνε πάνω στον ψιλορίτη να τη θεωρούν οι εχθροί να σκιάζονται την Κρήτη. Έτσι έπαε να γίνει το πράγμα. Άντε ζάπα. Άτε ανάσφαλο να την κεκλώσει το πεις. Δεν για γέρνω στην Κρήτη. Έμπαω πια. Απόμονο να δάσουν και χρόκαμα. Μη γυροκλώσκεσαι αμόν την Καρμενέτσα. Και το δουλειά θα αυτά η αδά. Ας πάει γίνεται καρσόν συμμοχείτε το μαγαζίν. Ας πάει στο τυροκομείο να μαθάνει και αυτά η τυρί. Και άμα θέλει ας γίνεται και ταχυδρόμος. Ο άλλος σε πέρε σύνταξη. Αδά θα πω μέντς. Βγάλεις και το ράσον, βρήκομαι σε και έναν καλό κορίτσι να υπαντρεύσει. Έχετε καλά, όμορφα κορίτσια. Όσα θέλεις. Να μου έχουν και καλές μανάδες. Αφού έχουν καλά κορίτσια έχουν και καλές μανάδες. Πώς φτιάχνει, αχα, η Σοφούλα, έναν κομμάτι με όλα μας. Θα κάτσω μωρέ λίγο να το σκεφτώ. Έτσι λίγο. Καλά έφτας, ας σου καίεσαι ας ο γάλα, φυσάς και το ξύγαλα. Εσείς έμορφα λέτε τα, αλλά τη Σοφούλα ερώτησατε δεν αν θέλει να παίρνει το καλόγερο. Ράσα θα φτάμα τον και βγάλιατα. Μπορεί κάποιος άλλος να θέλει να παίρνει τη Σοφούλα. Μόσε, για με εσύ εσέν και σαν τεσομάτ. Γιατί, εδώ έχω εγώ. Είχε βαντα χρυσοκόδωνα σαν μαλλιάρα τε ίδια. Εγώ είμαι το μαλλιάρκο το γης. Μόσε, εσύ τόσο χρονογέρος θα κέφτεσαι η Σοφούλαγκιά. Σοφούλαγκιά τε σαν τα δουν και και. Μόσε, αούτι τους ήρθε όγεται με. Εμένα ρώτησε κανείς αν θέλω να παντρεύω. Μόσε, γέμνε στον καλόγερο και φέκαμε πίστο μου χαπέ. Άντε στην υγειά μας. Άντε γεια. Σοφούλα, βάλε και έναν κριτικό να χορεύουνε με τον καλόγερο, να φτάμε την καρδία μας. Ναι, βάλε να χορέψω κι εγώ να δείξω την κορμοστασιά μου. Ο καλόγερο μα θα χορεύει. Α, τόσο μαγιακές για καλόγερος.
για φίλια ένωσε τον Πόντο και την Κρήτη. Το Πόντο και την Κρήτη και απέκτησε τη δύναμη του γέρου Ψιλορητή. Φιλία, λέξη ιερή, φιλία λέξη ιερία που ανθεί σπανίως. Κρήτης και Πόντου μάχη μου κρατάει αιωνίως. Που θωρώ απόφαση το πήρα πως θα γλεντήσει το Ντουνιάο και με τσέσκι λίρα. Άντε, γεια. Εμπρός. Ποιος? Έρχουσνετε. Και συνείπητεν και θα έρχουσνετε. Καλά, αναμένω σας. Ποιος θα έρθει και εκεί? Τα κορίτσια επίκανε με λέει surprise. Το μωρό να μα κυκλέει τσιτσίνκι φάγνατο. Α, έτσι και εκεί, α, έτσι. Σοφούλα, για βάλε μας έναν ποντιακό να σκορεύομαι. Σημερονάζετε, εσείς που εορτάζετε ενώ σημερονάζετε, σας χαιρέσουν παντεμόρφα τσιτσέκια να κράτητε, σας χαιρέσουν παντεμόρφα τσιτσέκια να κράτητε. Χρόνια όλα χρόνια καλά και κάθε επιθυμία να είναι αλήθινον χαρά και ευτυχία, να είναι αλήθινον χαρά και ευτυχία. Τα σιλέπαντα να γέλουνε μόρφα χαρέμενα, τα σιλέπαντα να γέλουνε μόρφα χαρέμενα και 100 χρόνια σου να είναι και ευτυχισμένα, και 100 χρόνια σου να είναι και ευτυχισμένα. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά και κάθε επιθυμία να είναι αλήθινον χαρά και ευτυχία, να είναι αλήθινον χαρά και ευτυχία.
χώρο και τραγώδια, τη δύναμη νονίζεται χώρο και τραγώδι. Καθαν ημέρα και όρδας το χρόνο μόνο μίαν, καθαν ημέρα και όρδας το χρόνο μόνο μίαν. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά και κάθε επιθυμία να είναι αληθινό χαρά και ευτυχία, να είναι αληθινό χαρά και ευτυχία. Να ζεις Γιαννιό από το Ρέθυμνο. Να ζήσει ο Πόντος ΕΠΑΕ, να ζήσει και η Κρήτη, να ζήσει και η Τσερετζή, και η Πεθεράμ, να ψοφήσει.